Πετράκι μου, θέλω να δώσεις αυτό εδώ το ωραίο όχι αυτά τα σκουλαρίκα της Λίτσας. Θέλω να δώσεις αυτό το ωραίο δαχτυλίδι. Πάρ' το να κρατήσω από το κουτάκι, θα μου χρειαστεί. Αυτό το δαχτυλίδι στη Λίλη και να τραγουδήσεις πάρε το δαχτυλίδι μου που γράφει το όνομά μου. Πάμε. Πάρε το Και ας το πιο ψηλά, δεν άδειες, εκεί είναι πολύ χαμηλά. Πάρε το δαχτυλίδι μου που γράφει το όνομά μου. Και πίστεψε πως αγαπώ. Και πίστεψε πως αγαπώ. Με όλη την καρδιά μου, ρε. Με όλη την καρδιά μου. Πάμε το άλλο, Ιουλία. Μου φάγες όλα τα δαχτυλίδια. Με έχεις και κοιμάμαι στα σανίδια. Μου φάγες όλα τα δαχτυλίδια. Πλάκα μου κάνετε, ρε. Ποιος σας είπε ότι θέλω καθρεφτάκια στα δάχτυλα, γάμους κτλ. Άμα δεν ήθελες, ας πρόσεχες. Τι να προσέξω, ρε. Πρέπει να προσέχω για να είμαι με τον ανιψιό σου και να μην γουστάρω να παντρευτώ. Κλείς το στόμα σου, παιδί μου. Όχι, δεν θα το κλείσω, θα το ανοίξω περισσότερο. Τι παράσταση μου παίζετε εδώ. Εσύ το παρατραβάς στο σκηνή. Δηλαδή θέλεις ένα παιδί χωρίς πατέρα. Πρώτον, εγώ που είχα πατέρα τι κατάλαβα. Αυτό να μου πεις. Και δεύτερον, για ποιο παιδί μου μιλάς, ρε. Έλα, Λίλη μου, όλοι ξέρουμε ότι είσαι έγκυος. Πάρ' το αυτό εσύ που είσαι σίκνα σκύλι στα σαλόνια, εγώ πάω να τσιμπήσω κάτι. Για μισό λεπτό. Τι. Τύξε και ξερός. Θα έρθει, τι θα τα φάω μόνη μου. Εγώ λέω να τσιμπήσω λιγάκι γιατί καταλαβαίνετε. Πάρε κάτι πίνες. Φτηνιάρικα. Είπες τίποτα, καράφλα?